Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και παρακολουθείτε το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Xiaomi Mi 6 και το Redmi Note 5. Ας ξεκινήσουμε. Από τις οθόνες των συσκευών, παιδιά, διακρίνω ότι το Mi 6 έχει περισσότερη λεπτομέρεια. Βέβαια δεν μπορώ να κρίνω σωστά από τις οθόνες των συσκευών, είναι κάτι το οποίο πρέπει να κάνετε εσείς. Πάμε να δοκιμάσουμε λίγο το focus. Να σας πω ότι το Redmi Note 5 έχει dual pixel autofocus, όπως και όλες οι ναυαρχίδες της Samsung, οι τελευταίες ναυαρχίδες της Samsung. Εδώ θα ήθελα και εσείς πάλι να μου πείτε την άποψή σας. Δεν μπορώ να κρίνω σωστά αυτή τη στιγμή. Ωραία, νομίζω το καλύψαμε αυτό το κομμάτι. Πάλι θεωρώ ότι έχει περισσότερη λεπτομέρεια το Mi 6 και δυναμική αντίθεση θεωρώ, αν και τα πάει πάρα πολύ καλά και το Redmi Note 5 σε αυτό το κομμάτι. Νομίζω πως ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε και την σταθεροποίηση εικόνας, μιας και το Mi 6 έχει σταθεροποίηση εικόνας 4 αξώνων OIS, ενώ το Redmi Note 5 έχει μόνο ηλεκτρονική σταθεροποίηση εικόνας. Ας κάνουμε ένα μικρό τρεξιματάκι. Αυτά λοιπόν και με το βίντεο. Ας περάσουμε και σε κάποια δείγματα φωτογραφιών. Σε καλές συνθήκες φωτισμού, στις περισσότερες λήψεις είναι δύσκολο να πει κανείς ποια από τις δύο συσκευές έχει την υπεροχή. Ενεργοποιημένη λειτουργία bokeh, το αποτέλεσμα είναι σαφώς ανώτερο στο Mi 6. Ενώ και στις δύο συσκευές, το slow motion video είναι αρκετά μέτριο. Ωραία παιδιά, ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τις συσκευές μας και στις συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Η διαφορά είναι εμφανής στα δικά μου μάτια, φαντάζομαι και στις δικές σας οθόνες. Ο θόρυβος είναι πολύ περισσότερος στο Redmi Note 5 σε σχέση με το Mi 6. Καμία σχέση πραγματικά ποιότητα του βίντεο. Τουλάχιστον αυτά βλέπω από τις οθόνες των συσκευών. Αυτό θα το κρίνετε και εσείς. Ας δοκιμάσουμε λίγο το autofocus.
Νομίζω ότι το Redmi Note 5 είναι πιο γρήγορο, μιας και έχει και τεχνολογία Dual Pixel Autofocus. Αρκεί πιστεύω αυτό το δείγμα, δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Φάνηκε η διαφορά. Ας δοκιμάσουμε και τη selfie κάμερα. Πάλι θεωρώ ότι το Redmi Note 5 έχει περισσότερο θόρυβο. Βασικά είναι ξεκάθαρο αυτό, νομίζω το βλέπετε και εσείς. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών. Σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού, αν και το Mi 6 είναι συνολικά καλύτερο, το Redmi Note 5 δεν είναι πολύ πίσω. Η selfie, τόσο σε συνθήκες δωματίου όσο και σε σκοτάδι, είναι αρκετά καλύτερη στο Redmi Note 5. Συνοψίζοντας, το Mi 6 αποτυπώνει περισσότερες λεπτομέρειες κυρίως στο βίντεο, έχει πιο φυσικά χρώματα, καλύτερο bokeh και πολύ καλύτερο βίντεο σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Από την άλλη, παρατήρησα ότι σε αρκετές λήψεις το Redmi Note 5 έχει λιγότερο θόρυβο σε καλές συνθήκες φωτισμού, πολύ καλό δυναμικό εύρος, εξαιρετική ηλεκτρονική σταθεροποίηση, σε αρκετές περιπτώσεις καλύτερες φωτογραφίες σε συνθήκες δωματίου, ενώ παράδοξο είναι το γεγονός ότι ενώ οι φωτογραφίες με την μπροστινή κάμερα είναι αρκετά καλύτερες σε όλες τις συνθήκες φωτισμού, το βίντεο στο σκοτάδι έχει περισσότερο θόρυβο και λιγότερες λεπτομέρειες. Από την άλλη, το βίντεο με την κύρια κάμερα είναι απλά μέτριο σε καλές συνθήκες φωτισμού και κακό στο σκοτάδι. Ενώ και στις δύο συσκευές, το slow motion βίντεο είναι αρκετά μέτριο. Αν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, μπορείτε να αγοράσετε αυτές τις συσκευές από τα link που θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Redmi Note 5 και το Mi 6. Ποια είναι η γνώμη σας για τις φωτογραφικές επιδόσεις των δύο συσκευών? Έχει φτάσει η εποχή που οι budget συσκευές μπορούν να πλησιάσουν τις επιδόσεις των ναυαρχίδων? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.